Αδριατική και Ιόνιο. Θάλασσες γέφυρες των ευρωπαϊκών λαών. Θάλασσες επικοινωνίας και ανταλλαγών. Η στρατηγική της Ευρωπαϊκής Ένωσης για τη μακροπεριφέρεια Αδριατικής Ιωνίου, EUSER, δημιουργεί γέφυρες ανάπτυξης. Η EUSER προσφέρει σημαντικές ευκαιρίες χρηματοδότησης για τις επιχειρήσεις, τους επαγγελματίες, τα πανεπιστήμια και τους φορείς της περιοχής μέσα από τη δραστηριοποίησή τους σε τομείς κοινού ενδιαφέροντος και αναπτυξιακών προοπτικών. Η EUSER περιλαμβάνει 9 χώρες, 4 μέλη της Ευρωπαϊκής Ένωσης, Κροατία, Ελλάδα, Ιταλία, Σλοβενία και 5 μη μέλη της Ευρωπαϊκής Ένωσης, Αλβανία, Βοσνία, Ερζεγοβίνη, Μαυροβούνιο, Βόρεια Μακεδονία, Σερβία. Ο στόχος της EUSER είναι να ενισχύσει την οικονομική και κοινωνική ευημερία και την ανάπτυξη στη μακροπεριφέρεια μέσα από τη βελτίωση της ελκυστικότητας, της ανταγωνιστικότητας των επιχειρήσεων και τη διασύνδεση των 9 χωρών με έμφαση στη δημιουργία και ενίσχυση των θέσεων εργασίας στις νησιωτικές και παράκτιες περιοχές. Η στρατηγική επιδιώκει επίσης να προωθήσει την ενδυνάμωση των Δυτικών Βαλκανίων στην Ευρωπαϊκή Ένωση και να συμβάλλει στην ευρωπαϊκή ολοκλήρωσή τους. Η EUSER αποτελείται από 4 πυλώνες. Ο πρώτος πυλώνας αφορά στη γαλάζια ανάπτυξη. Στόχος του είναι η προώθηση των γαλάζιων τεχνολογιών, καθώς και η ενίσχυση της αλληλείας, των υδατοκαλλιεργειών, των θαλάσσιων υπηρεσιών και της διακυβέρνησης. Η Ελλάδα μαζί με το Μαυροβούνιο έχουν αναλάβει τον συντονισμό του πυλώνα της γαλάζιας ανάπτυξης. Είμαι ο Γιάννης Σοφίρμπας, είμαι Γενικός Διευθυντής της Εθνικής Αρχής Συντονισμού του ΕΣΠΑ στο Υπουργείο Ανάπτυξης και Επενδύσεων και ταυτόχρονα έχω αναλάβει και το ρόλο του να είμαι εθνικός συντονιστής σε μια πολύ ενδιαφέρουσα μακροπεριφερειακή στρατηγική για την οποία είμαι εδώ να σας μιλήσω σήμερα. Η μακροπεριφερειακή στρατηγική Αδριατικής και Ιωνίου αφορά χώρες που έκατσαν μαζί γύρω από ένα εικονικό τραπέζι, βρήκαν εκείνα τα σημεία που τους ενώνουν, που αν προσπαθήσουν να τα κάνουν με έναν συντονισμένο τρόπο μαζί, θα δώσουν μεγαλύτερα αποτελέσματα για τους λαούς τους και για την περιοχή ευρύτερα. Αυτό που είναι ιδιαίτερο για τη στρατηγική είναι αυτό που λέει ο τίτλος της, δηλαδή ότι είναι στρατηγική. Δεν είναι πρόγραμμα. Πολλοί τον μπερδεύουν και περιμένουν ενδεχομένως μέσα από την EUSER να βρούνε πόρους για την υλοποίηση έργων. Η στρατηγική δεν έχει, όπως είπα, δικούς της πόρους και αυτό είναι ένα ενδεχομένως επιχειρησιακό πρόβλημα. Μπορεί όμως με κατάλληλη συνεργασία να βρει πόρους για τους ενδιαφερόμενους από μία σειρά από εναλλακτικές πηγές. Αυτές οι εναλλακτικές πηγές είναι κατά κύριο λόγο τα προγράμματα που συναποτελούν το ΕΣΠΑ, είναι σημαντικότατοι πόροι για την Ελλάδα. Αλλά το ίδιο μπορεί να συμβεί και για τις άλλες χώρες. Αυτό λοιπόν, σε μια συντονισμένη προσπάθεια, μπορεί να έχει ένα συνολικό αποτέλεσμα πολύ πιο σημαντικό. Να δώσω ένα παράδειγμα για να γίνω περισσότερο κατανοητός. Είναι διαφορετικό να αποφασίζεις μόνος σου να φτιάξεις ένα λιμάνι κάπου στην περιοχή αυτή και τελείως διαφορετικό να συντονιστείς με τους εταίρους σου που μετέχουν στη στρατηγική και να αποφασίσετε από κοινού ότι θα φτιάξετε 2 ή 3 λιμάνια και ακόμα καλύτερα να διασυνδέσετε και όλα αυτά τα λιμάνια στην περιοχή. Η Ελλάδα προφανώς δεν μπορεί να χρηματοδοτήσει ένα λιμάνι στην Σλοβενία. Μπορεί όμως να κινηθεί στην κατεύθυνση της επιλογής του χώρου στο πλαίσιο μιας ευρύτερης στρατηγικής συμφωνίας, ενός master plan για τα λιμάνια που μπορούν να γίνουν στην περιοχή.
Θα μπορούσε, για παράδειγμα, να συνεννοηθούν όλοι και να γίνουν συγκεκριμένες δράσεις ακόμα και στα υφιστάμενα λιμάνια, ώστε να κινούνται πλοία τα οποία συνεισφέρουν στην μείωση των ρήπων με κάποιο τρόπο, παράδειγματος χάρη, της ενεργειακής τους κατανάλωσης. Τέτοιες ιδέες, αλλά και άλλες ιδέες, μπορούν να αναδειχθούν και να υποστηριχθούν από την EUSER και το Facility Point, το σημείο εκείνο δηλαδή που δημιουργήσαμε στην Εθνική Αρχή Συντονισμού και το οποίο είναι στη διάθεση των ενδιαφερομένων, να τους υποστηρίξουμε είτε καθοδηγώντας τους από το πού θα μπορούσαν να βρούνε τους κατάλληλους πόρους, είτε και σε κάποιες περιπτώσεις να βρούνε εκείνους τους πόρους ώστε να κάνουν τι? Να οριμάσουν ιδέες, να τις μετατρέψουν σε προτάσεις έργων, να υποστηριχθούν αυτές για την ορίμανσή τους και να μπορέσουν να υποβληθούν και να εγκριθούν από όποια χρηματοδοτική πηγή είναι εφικτό. Γιατί εκτός από το ΕΣΠΑ το δικό μας υπάρχουν και άλλα προγράμματα, είναι το Adrian που είναι ένα διακρατικό πρόγραμμα, υπάρχουν κεντρικά προγράμματα της Ευρωπαϊκής Επιτροπής όπως το Horizon, το COSME και ούτω καθεξής. Υπάρχουν λοιπόν πολλαπλές πηγές και δυνατότητες χρηματοδότησης και εμείς είμαστε εδώ για να βοηθήσουμε ως υπηρεσία σε αυτή την υποστήριξη των ιδεών, των δικαιούχων, των φορέων που θα θέλανε να συμμετάσχουν ενεργά στην υλοποίηση της στρατηγικής. Ο δεύτερος πυλώνας αφορά στη διασύνδεση της μακροπεριφέρειας. Στόχος του είναι η ενίσχυση της θαλάσσιας ασφάλειας, η δημιουργία ενός ανταγωνιστικού περιφερειακού συστήματος λιμένων, η ανάπτυξη αξιόπιστων δικτύων μεταφοράς, τόσο για τα προϊόντα και τις υπηρεσίες, όσο και για τους επιβάτες. Επίσης, ο πυλώνας φιλοδοξεί να δημιουργήσει μια πολυλειτουργική αγορά ενέργειας, σύμφωνη με τους στόχους της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Ο τρίτος πυλώνας αφορά την εξασφάλιση ιδεατών περιβαλλοντολογικών και οικολογικών προδιαγραφών και προοπτικών στο θαλάσσιο και παραθαλάσσιο περιβάλλον, σύμφωνα με τους στόχους της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Βασικός στόχος του πυλώνα είναι να συνεισφέρει στη στρατηγική της Ευρωπαϊκής Ένωσης για τη βιοποικιλότητα, την προστασία των οικοσυστημάτων και την αποκατάστασή τους με την αντιμετώπιση των ανθρωπογενών και φυσικών απειλών. Επιπλέον, στοχεύει στη βελτίωση των συστημάτων διαχείρισης λιμάτων και την εξάλειψη των ροών τους προς τη θάλασσα. Ο τέταρτος πυλώνας αφορά στη διαφοροποίηση των τουριστικών προϊόντων και υπηρεσιών, λαμβάνοντας υπόψη την εποχικότητα των αναγκών. Σκοπός του είναι η ενίσχυση της ποιότητας και της καινοτομίας στον τουρισμό, η βελτίωση της βιωσιμότητας, καθώς και η ανάδειξη και αναβάθμιση αξιόπιστων τουριστικών ικανοτήτων και ενεργειών στη μακροπεριφέρεια. Είμαι η Σίλια Βασιλοπούλου, Διευθύντρια Ερευνών του Ελληνικού Κέντρου Θαλάσσιων Ερευνών και ως επιστημονική υπεύθυνη 2 ερευνητικών έργων, τα οποία χρηματοδοτήθηκαν κατά την πρώτη περίοδο του διακρατικού προγράμματος Interreg Adrian, θα ήθελα να μοιραστώ την εμπειρία μου, η οποία συνοψίζεται στο ότι τα έργα Adrian πραγματικά δημιουργούν τις προϋποθέσεις ώστε η θάλασσα να αποτελέσει ένα πεδίο ανάπτυξης αλλά και δημιουργίας σημαντικών συνεργασιών. Θα ξεκινήσω με το πρόγραμμα Ariel, το οποίο στόχευε στο να δημιουργηθούν απαραίτητες συνεργασίες έτσι ώστε να δοθούν δυνατότητες περαιτέρω ανάπτυξης της μικρής παράκτιας αλίας και της υδατοκαλλιέργειας. Υπήρχαν διάφοροι φορείς από την μακροπεριφέρεια οι οποίοι συνεργάζονταν και από ελληνικής πλευράς το Ελληνικό Κέντρο Θαλάσσιων Ερευνών συνεργάστηκε με την περιφέρεια Δυτικής Ελλάδας. Στο πλαίσιο αυτό οργανώθηκαν μία σειρά από διαδραστικές συνεργασίες, συναντήσεις με παραγωγικούς φορείς της περιοχής. Αναδείχτηκαν κενά, εμπόδια τα οποία φαίνεται ότι μπλοκάρουν τη βιώσιμη ανάπτυξη, αλλά παράλληλα αναδείχθηκαν και ευκαιρίες οι οποίες θα μπορούσαν
να συμβάλλουν σε θέματα ανάπτυξης για τους δύο αυτούς φορείς. Απλά θα αναφέρω το παράδειγμα του αλλιευτικού τουρισμού, το οποίο φάνηκε ότι συγκεντρώνει ιδιαίτερο ενδιαφέρον για τους μικρούς παράκτιους αλληλείς. Καταρτίστηκε λοιπόν από το ΕΛΚΕΘΕ ένα σχέδιο δράσης που αφορούσε κυρίως ένα επιχειρηματικό μοντέλο, εφαρμόστηκε με επιτυχία στην περιοχή και είναι βεβαίως διαθέσιμο για να μπορέσει να εφαρμοστεί και σε άλλες περιοχές της μακροπεριφέρειας, σε παράκτιους αλληλείς οι οποίοι έχουν σχετικό ενδιαφέρον. Αυτός ακριβώς λοιπόν είναι ένας από τους στόχους των προγραμμάτων Άντριον, ότι η γνώση, η πληροφορία η οποία παράγεται σε κάποια συγκεκριμένη περιοχή έχει τη δυνατότητα να διαχυθεί και να βοηθήσει σε στόχους οικονομικής ανάπτυξης ευρύτερα στη μακροπεριφέρεια. Το άλλο πρόγραμμα, που είναι το Porto di Mare, προσπάθησε να συμβάλλει σε θέματα διαχείρισης του παράκτιου χώρου αλλά και του θαλάσσιου χώρου. Δημιουργήθηκαν οι κατάλληλες συνεργασίες και στο πλαίσιο μιας γεωπύλης η οποία φτιάχτηκε κατάλληλα, συγκεντρώθηκαν απαραίτητα δεδομένα, εργαλεία τα οποία υπήρχαν και αναπτύχθηκαν ακόμη περισσότερο, αλλά και δημιουργήθηκαν από την αρχή και μπορούν να δώσουν τις απαραίτητες υπηρεσίες ώστε να μπορέσει κανείς και κυρίως εκείνοι οι οποίοι ασκούν την πολιτική να τα χρησιμοποιήσουν για την ολοκληρωμένη διαχείριση, όπως είπα, της παράκτιας ζώνης, αλλά και για εφαρμογές θαλάσσιου κοροταξικού σχεδιασμού. Συνοψίζοντας λοιπόν, θεωρώ ότι τα δύο αυτά έργα συνέβαλαν σημαντικά στο σχέδιο δράσης της μακροπεριφερειακής στρατηγικής για έξυπνη, βιώσιμη και χωρίς αποκλεισμούς ανάπτυξη και βέβαια περιμένουμε με αρκετή ανυπομονησία την καινούργια προκήρυξη για το 2021-2027 και τα νέα έργα τα οποία θα χρηματοδοτηθούν, που είναι βέβαιο ότι και αυτά με τη σειρά τους θα συμβάλλουν στην ευημερία της μακροπεριφέρειας. Με την EUSER δημιουργούμε γέφυρες ανάπτυξης στη μακροπεριφέρεια Αδριατικής και Ιωνίου. Για περισσότερες πληροφορίες επισκεφτείτε το adriatic-ionian.eu.